Ποπτράικοφ, ο Χριστός είναι ένας και σε αυτόν πιστεύουμε και εμείς και εσείς. Τότε το πράγμα γίνεται εύκολο. Να πιστέψετε τη δική μας την εξαρχία. Είναι σατανικός ο τρόπος με τον οποίο προσπαθείτε να φιληνίσετε τη Μακεδονία, Ποπτράικοφ, αλλά δεν θα τα καταφέρετε. Τη Μακεδονία του Μεγαλέξανδρου, όπου και αν ψάξεις από άκρη σε άκρη, θα βρεις αγάλματα ελληνικά, θεμμένα από χιλιάδες χρόνια. Ποπτράικοφ, γυάλατε από τα φορέματα των γυναικών μας τα κεντήματα. Θα σου πω εγώ. Γιατί είχαν κεντημένο το Μεγαλέξανδρο. Ποια δύναμη μπορεί να ξεριζώσει από την καρδιά μας την Ελλάδα? Ποια? Γιατί δεν γυρίσετε στον τόπο σας? Κατερίνα Χατζηγεωργίου, είσαι αμετανόητη. Ποπτράικοφ, έρχεται μια ομάδα καβαλαρέων. Την Μακεδονία θα την κάνουμε δική μας. Θέλετε, δεν θέλετε, άκουσες? Δική μας! Όταν ο ήλιος γυρίσει ανάποδα προς την Ανατολή, τότε ναι, θα τα καταφέρετε. Μωρέ τούτη δεν φοβάται. Κατερίνα Χατζηγεωργίου, δεν λυπάς τη ζωή σου! Έρχονται! Ο Χριστός δίδαξε την ανθρωπιά, την ειρήνη και την αγάπη. Και αυτά εσείς που ζητάτε να πιστέψουμε στο δικό σας πατριαρχείο, τα ξεχάσατε. Ποπτράικοφ, πλησιάζουν! Για τελευταία φορά σε ρωτάω, θα απαντηθείς ή όχι! Στα λόγια σας! Θα απαντηθείς ή όχι!